Στο κέντρο του γαλαξία μας υπάρχει μια γιγάντια μαύρη τρύπα. Η πρώτη σημαντική ένδειξη για την ύπαρξή της ήταν η ανίχνευση μιας ισχυρής και συμπαγούς πηγής ραδιοκυμάτων στον αστερισμό του Τοξότη το 1974. Λόγω της θέσης της, η πηγή αυτή ονομάστηκε Τοξότης Α και πλέον είναι σχεδόν βέβαιο ότι είναι μια υπερμεγέθης μαύρη τρύπα με μάζα μεγαλύτερη των 4 εκατομμυρίων ηλιακών μαζών. Τον Μάιο του 2019 παρατηρήθηκε μια ανεξήγητα μεγάλη έκλαμψη υπέρυθρης ακτινοβολίας από τον Τοξότη Α. Η έκλαμψη καταγράφηκε από το τηλεσκόπιο Keck στη Χαβάη και η μελέτη δημοσιεύτηκε τον Αύγουστο του 2019. Της έρευνας ηγήθηκε ο αστρονόμος Dr. Tuon Do του UCLA, με τον οποίο είχα τη χαρά να επικοινωνήσω πριν λίγες ημέρες. Σύμφωνα με τον Dr. Do, ο Τοξότης Α παρουσιάζει διακυμάνσεις στη λαμπρότητά του, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση η λαμπρότητά του αυξήθηκε κατά 75 φορές. Έτσι είναι η μεγαλύτερη έκλαμψη υπέρυθρης ακτινοβολίας που έχει ανιχνευθεί ποτέ. Μάλιστα, η αύξηση της λαμπρότητας ήταν 2 φορές μεγαλύτερη από το τελευταίο τέτοιο γεγονός. Η έκλαμψη δεν ήταν ανιχνεύσιμη στο ορατό μέρος του φάσματος και κράτησε περίπου 2 ώρες. Τέτοιες ισχυρές εκλάμψεις έχουν παρατηρηθεί και στις ακτίνες Χ. Μάλιστα, φαίνεται να υπάρχει κάποια σύνδεση μεταξύ των εκλάμψεων στις ακτίνες Χ και στο υπέρυθρο. Δυστυχώς όμως δεν υπήρχαν τηλεσκόπια ακτίνων Χ που να παρατηρούν τη μαύρη τρύπα κατά τη διάρκεια του γεγονότος. Δεδομένου ότι η μαύρη τρύπα βρίσκεται σε απόσταση 26.000 ετών φωτός από εμάς, το γεγονός αυτό συνέβη περίπου το 24.000 π.Χ. και η πληροφορία έφτασε σε εμάς μόλις φέτος. Μέχρι στιγμής δεν γνωρίζουμε τι προκάλεσε αυτή την ξαφνική εκπομπή ακτινοβολίας. Υπάρχουν κάποιες πιθανές εξηγήσεις, αλλά για να τις κατανοήσουμε καλύτερα θα πρέπει να ταξιδέψουμε στο κέντρο του γαλαξία μας και να γνωρίσουμε καλύτερα τη γειτονιά της μαύρης τρύπας. Όπως έχουμε πει στα επεισόδια για τις μαύρες τρύπες και για τα κβάζαρ, γύρω από μια μαύρη τρύπα συσσωρεύονται υλικά τα οποία περιφέρονται γύρω της, σχηματίζοντας τον δίσκο προσάυξησης. Τα υλικά κινούνται ταχύτατα λόγω του ισχυρού βαρυτικού πεδίου της μαύρης τρύπας, θερμαίνονται λόγω τριβών και ακτινοβολούν. Το φως που παράγεται στις περιοχές έξω από τη μαύρη τρύπα μπορεί να διαφύγει στο διάστημα και να φτάσει στα μάτια μας. Μια πιθανή εξήγηση για την έκλαμψη θα ήταν η απορρόφηση τεράστιων ποσοτήτων υλικών από τη γειτονιά της μαύρης τρύπας. Τα υλικά αυτά μπορούν να εισέλθουν στον δίσκο προσαύξησης, θερμαίνοντάς τον με επακόλουθο την εκπομπή ακτινοβολίας. Κάτι ανάλογο παρατηρούμε όταν βλέπουμε ένα μετέωρο στον νυχτερινό ουρανό. Τα υλικά που εισέρχονται στην ατμόσφαιρα με μεγάλη ταχύτητα αναφλέγονται λόγω τριβών και εκπέμπεται ακτινοβολία. Για να παρατηρηθεί όμως ένα τέτοιο φαινόμενο σε μια μαύρη τρύπα, απαιτούνται τεράστιες ποσότητες υλικών. Μια πιθανή πηγή υλικών θα μπορούσε να είναι ένας γιγάντιος αστέρας που χάνει μάζα με γοργούς ρυθμούς, ή ένα πυκνό νέφος αερίων και σκόνης που πλησιάζει τη μαύρη τρύπα. Ένα από τα άστρα που πλησιάζουν κοντά στη μαύρη τρύπα είναι ο αστέρας S2. Είναι ένας θερμός μπλε αστέρας με μάζα 15 φορές μεγαλύτερη από τη μάζα του ηλίου μας. Η τροχιά του είναι αρκετά έκεντρη, με αποτέλεσμα η απόστασή του από τη μαύρη τρύπα να κυμαίνεται από τις 120 αστρονομικές μονάδες όταν πλησιάζει τη μαύρη τρύπα μέχρι τις 1800 αστρονομικές μονάδες όταν βρίσκεται μακριά από αυτήν. Παρόλα αυτά, κινείται τόσο γρήγορα που ολοκληρώνει μια περιφορά γύρω από τη μαύρη τρύπα σε μόλις 16 χρόνια. Μια μελέτη που δημοσιεύτηκε το 2018 έδειξε ότι όταν ο αστέρας πλησίασε τη μαύρη τρύπα, η ταχύτητά του ξεπέρασε το 2,5% της ταχύτητας του φωτός. Επίσης, παρατηρήθηκε ένα εντυπωσιακό φαινόμενο το οποίο ονομάζεται βαρυτική μετατόπιση προς το ερυθρό. Όπως έχουμε πει σε προηγούμενα επεισόδια, σύμφωνα με το φαινόμενο Doppler, όταν ένα αντικείμενο απομακρύνεται από εμάς, το φως του μετατοπίζεται προς το κόκκινο μέρος του φάσματος. Ένα ανάλογο κοκκίνισμα παρατηρείται όταν ένα σώμα βρίσκεται μέσα σε ένα πολύ ισχυρό βαρυτικό πεδίο. Αυτή τη φορά όχι λόγω του φαινομένου Doppler, αλλά λόγω της διαστολής του χρόνου. Ο αργός ρυθμός με τον οποίο κυλάει ο χρόνος κοντά σε μια μαύρη τρύπα σε σχέση με τη Γη, οδηγεί στη μείωση της συχνότητας του φωτός που φτάνει στα μάτια μας. Έτσι βλέπουμε το άστρο να κοκκινίζει ελαφρά όσο πλησιάζει τη μαύρη τρύπα. Θα μπορούσε άραγε ο αστέρας S2 να λύσει το μυστήριο της έκλαμψης? Δεν είναι βέβαιο. Από τη μια πλευρά, η προσέγγιση του S2 στη μαύρη τρύπα ενδέχεται να προκάλεσε μεταβολές στον τρόπο με τον οποίο ρέει η ύλη προς το δίσκο προσαύξησης.
Από την άλλη μεριά, μια μελέτη που δημοσιεύτηκε το 2018 έδειξε ότι ο αστέρας αυτός και τα υπόλοιπα άστρα της γειτονιάς του βρίσκονται σχετικά μακριά από τη μαύρη τρύπα για να επηρεάσουν τον δίσκο προσάυξησης. Επίσης, κανένα από αυτά τα άστρα δεν φαίνεται να χάνει υλικά με γοργούς ρυθμούς ώστε να εξηγηθεί το φαινόμενο. Μια άλλη πιθανή εξήγηση θα ήταν η σύγκρουση ενός νέφου σκόνης και αερίων με τον δίσκο προσάυξησης της μαύρης τρύπας. Το 2011 ανακαλύφθηκε το πολύ θερμό νέφος υδρογόνου G2, το οποίο θα περνούσε κοντά από τη μαύρη τρύπα. Οι ερευνητές υπέθεσαν ότι το ισχυρό βαρυτικό πεδίο της μαύρης τρύπας θα διέλυε το νέφος και θα απορροφούσε τα υλικά του, οδηγώντας σε μία έκλαμψη. Ωστόσο, παρατηρήσεις που έγιναν το 2014 έδειξαν ότι το νέφος πέρασε κοντά από τη μαύρη τρύπα και βγήκε αλόβητο, ενώ δεν παρατηρήθηκε καμία έκλαμψη. Μια πιθανή εξήγηση που δόθηκε είναι ότι το νέφος περιέχει στο εσωτερικό του άστρα που το βαρυδικό του πεδίο διατήρησε τη συνοχή του. Κάποιοι ερευνητές υποστηρίζουν ότι είτε από την προσέγγιση του αστέρα S2 είτε του νέφους G2 μπορεί να προκλήθηκε μια σειρά αλυσιδωτών γεγονότων που να οδήγησαν τελικά στην έκλαμψη. Ο Dr. Ντό, σε επικοινωνία που είχα μαζί του, επισήμανε ότι το μεγάλο ερώτημα που πρέπει να απαντηθεί είναι το εξής. Άραγε πρόκειται για ένα μεμονωμένο γεγονός ή είναι προπομπός αυξημένης δραστηριότητας? Με απλά λόγια, μήπως βλέπουμε το ξύπνημα της μαύρης τρύπας? Νέες παρατηρήσεις που έγιναν στις αρχές του Αυγούστου στις ακτίνες Χ έδειξαν ότι πράγματι υπάρχει ασυνήθιστα αυξημένη δραστηριότητα στην περιοχή. Επομένως, μέσα στους επόμενους μήνες, η περιοχή της μαύρης τρύπας θα μελετηθεί εντατικά σε όλα τα μήκη κύματος, ώστε να λυθεί το μεγάλο ένιγμα. Υπάρχει φυσικά ένα ακόμα ενδεχόμενο που δεν μπορούμε να αποκλείσουμε. Τα στατιστικά μοντέλα που χρησιμοποιούνται για τη μελέτη των δίσκων προσάυξησης ίσως να χρειάζονται βελτιώσεις ή ριζικές τροποποιήσεις. Κλείνοντας, πρέπει να πω ότι η δραστηριότητα της μαύρης τρύπας στο κέντρο του γαλαξία μας δεν είναι επικίνδυνη για τη Γη και τον άνθρωπο, γιατί βρίσκεται πάρα πολύ μακριά. Είναι όμως ιδιαίτερα γοητευτικό το γεγονός ότι προσπαθούμε να λύσουμε ένα ένιγμα για κάτι που συνέβη πριν από 26.000 χρόνια. Σας αφήνω λοιπόν με αυτή τη σκέψη. Άραγε, πόσα να είναι τα εντυπωσιακά και κατακλυσμικά γεγονότα που έχουν ήδη συμβεί στο γαλαξία μας και εμείς δεν τα γνωρίζουμε? Εδώ τελείωσε το επεισόδιο σχετικά με την έκλαμψη του τοξότη Α. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Dr. Ντό για την καλή του διάθεση και το χρόνο που διέθεσε για να απαντήσει στις απορίες μου. Εάν βρήκατε το επεισόδιο ενδιαφέρον, μπορείτε να το μοιραστείτε, αλλά και να ακολουθήσετε το κανάλι Αστρόνιο στα social media. Μέχρι το επόμενό μας βίντεο, να είστε όλοι καλά.